ξεκαθάρισμα λογαριασμών στον ΣΥΡΙΖΑ με την πολιτική γραμματεία να συνεδριάζει επί σχεδόν 5 ώρες για το θέμα της πολιτικής μετεξέλιξης του κόμματος, με στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης να εκφράζουν διαφορετικές απόψεις για τη φυσιογνωμία του. Πιο κοντά στο κέντρο, αλλά με την έννοια του ότι όλοι αυτοί οι οποίοι θα μπουν στο νέο κόμμα θα καταλαβαίνουν ότι μπαίνουν σε ένα κόμμα της σύγχρονης αριστεράς. Αλλάξουμε, θα έλεγε κανένα, στη λογική του τι είναι κόμμα στις παρούσες συνθήκες, γιατί ως τώρα λειτουργούμε με τις επεξεργασίες των αρχών του 20ου αιώνα. Δημοσίως τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ επιχειρούν να αμβλύνουν τις εντυπώσεις. Συμφωνούμε οι πάντες ότι χρειάζεται να προχωρήσουμε μπροστά σε ένα μετασχηματισμό που όμως πρέπει να έχει τρεις όρους. Να γίνει με πολιτικές διαδικασίες, να γίνει με συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες και σίγουρα με ένα άνοιγμα στην κοινωνία. Όλα αυτά μετά από μια τρίωρη χθεσινή συνεδρίαση που πάντως παρέπεμψε για σήμερα τα πολιτικά θέματα. Όταν από μια διαδικασία μαζική οι πέντε γίνουν 105, είναι φυσικό και κάποιος να έρθει κοντά μέσα από μια σκοπιμότητα, αλλά δεν πρέπει με τίποτα στο όνομα των ιδεών μας και των αξιών μας που είναι πολύ ισχυρές να πέσει η αυτοπεποίθησή μας. Σύμφωνα με κομματικές πηγές πάντως, η συνεδρίαση διεξήχθη σε καλό κλίμα. Για πάμε στην Κουμουνδούρου, στα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί βρίσκεται ο Αντώνης Ατζολέτος. Συνεδρίασε για αρκετές ώρες η πολιτική γραμματεία. Να δούμε τι έγινε. Αντώνη, να ξεκινήσουμε από τον κύριο Σκουλέτη, ο οποίος το είπε και το έκανε. Πέταξε το γάντι. Είναι σαφές σήμερα πως στη συνεδρίαση ο κύριος Σκουλέτης ήθελε να δει αν ενώπιον του Προέδρου υπάρχουν κάποιοι σύντροφοί του που τον αμφισβητούν. Τι φέρεται να είπε μέσα στη συνεδρίαση? Όποιος πιστεύει πως δεν πρέπει να είμαι στη θέση του γραμματέα να το θέσει. Βάσει του καταστατικού, το θέμα της αποπομπής μου μπορεί να συζητηθεί και στην επόμενη Κεντρική Επιτροπή. Το πήγε λίγο πια παραπέρα. Βεβαίως μετά πήραν το λόγο τα άλλα μέλη της πολιτικής γραμματείας. Είπαν ότι ό,τι στρέφονται εναντίον του γραμματέα στρέφονται εναντίον του κόμματος, ενώ πλήρη κάλυψη του παρήχε και ο Αλέκ Τσίπρας. Και βεβαίως παραμένει γραμματέας μέχρι και το συνέδριο του κόμματος. Να δούμε και τι είπε για το θέμα ο κύριος Τσίπρας. Να μας πεις, Αντώνη, ο οποίος αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης απέσυρε από τη συζήτηση ταυτόχρονα και ένα θέμα που είχε προκαλέσει τριγμούς. Ο Αλέξ Τσίπρας καταθάχησε να δείξει σήμερα ότι οι διαφορές που υπάρχουν στο κόμμα δεν είναι προσωπικές αλλά είναι πολιτικές. Υπάρχουν κάποια βήματα μπροστά. Το επόμενο είναι η ΔΕΘ και θέλει με προσεκτικές κινήσεις το κόμμα να εμφανιστεί ενωμένο. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα φέρεται να είπε πως είναι πολύ μεγάλη πολυτέλεια να γυρίζουμε σε μια άχαρη και αδιέξοδη εσωστρέφεια μεταξύ μας, με σκιαμαχίες μεταξύ μας, όπως είπε χαρακτηριστικά, και με μια αναφορά του έκλεισε και το θέμα της εκλογής από τη βάση του κόμματος, της εκλογής του από τη βάση του κόμματος, όπως έχει γίνει δύο φορές στο ΠΑΣΟΚ. Τι είπε? Είπε πως σε ό,τι με αφορά δεν αισθάνομαι ότι χρειάζομαι καμία εκλογή για να αποκτήσω κύρος ηγεσίας. Έχουμε κερδίσει υπό την ηγεσία μου τρεις εκλογές, ένα δημοψήφισμα και στις εκλογές που χάσαμε ο ΣΥΡΙΖΑ ψηφίστηκε από τον έναν στους τρεις ψηφοφόρους, είπε ο πρόεδρος του κόμματος. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αντώνη.